Κύριε Βαρουφάκη, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Έχουν περάσει 16 χρόνια από τότε που είδα για πρώτη φορά το πώς η συνεπιμέλεια μπορεί να κάνει τη διαφορά. Πώς μπορεί να αμβλύνει τον πόνο στη διαδικασία ενός διαζυγίου, ενός χωρισμού, να στηρίξει τα παιδιά, να στηρίξει τους γονείς, ώστε οι γονείς να στηρίξουν τα παιδιά. Την είδα εκείνη περίοδο, 2005 ήταν, και θα μου επιτρέψει να μιλήσω επί προσωπικού, γιατί το προσωπικό είναι πολιτικό, όπως μας μάθαν οι φεμινίστες στη δεκαετία του 70. Πριν τότε, το 2005, ήταν μια περίοδος που η κόρη μου, 15 μηνών τότε, αποδήμησε με τη μητέρα της βεβαίως στην Αυστραλία. Εκείνη την περίοδο είχα γνωρίσει ένα ζευγάρι το οποίο έκανε πράξη τη συνεπιμέλεια, συνενετικά βέβαια. Ευκατάστατο ζευγάρι, περπατούσαν το μονοπάτι το δύσκολο του χωρισμού με τον πόνο που αυτό σημαίνει, αλλά ήταν τυχεροί, είχαν τις δυνατότητες, είχαν δύο σπίτια κοντά το ένα με το άλλο και ο ένας γονιός και ο άλλος μπορούσαν να προσφέρουν ύπνοδωμάτια στα δύο παιδιά τους, το σχολείο ήταν κοντά και πραγματικά πρέπει να σας πω ότι τους ζήλεψα πάρα πολύ. Η σύγκριση με εκείνο που βίωνα εκείνη την περίοδο ήταν συντριπτική. Μόλις είχα συμφιλιωθεί με την ιδέα που είμαι σίγουρος ότι συνθλίβει τόσους πατεράδες εκεί έξω, την ιδέα ότι πρέπει να μάθουμε να ζούμε χωρίς το παιδί μας. Αν και η δική μου περίπτωση ήταν βέβαια ακραία, γιατί πιο μακριά δεν μπορούσε να πάει η κόρη μου, αν συνέχιζε θα γύρναγε πίσω. Δεν έχω αμφιβολία ότι εκείνος ο πόνος, εκείνη η απόγνωση είναι κάτι το οποίο ζουν χιλιάδες άνθρωποι εκεί έξω. Από αυτό λοιπόν το βήμα της Βουλής, κοιτώ στα μάτια εσάς τους πατεράδες που κι εσείς αναγκαστήκατε να πιείτε το δηλητήριο αυτής της συμφιλίωσης με την απάνθρωπη ιδέα ότι δεν μπορείτε να ζείτε με τα παιδιά σας. Και σας λέω ότι ναι, από προσωπική εμπειρία ξέρω τον πόνο του να είσαι στο αυτοκίνητο παραγαρισμένος απ' έξω και να μην μπορείς να δεις το παιδί. Το θυμό που φουντώνει μέσα σου με τη σκέψη που μπορεί να είναι αληθινή ή να μην είναι αληθινή, ότι κάποιος χρησιμοποιεί ή κάποια χρησιμοποιεί το παιδί εναντίον σου. Την αδικία του να σου λένε ότι είναι προς το συμφέρον του παιδιού να μην μεγαλώνει με σένα. Τη στεναχώρια να πρέπει να υποχωρείς συστηματικά σε πράγματα που εσύ θεωρείς ότι είναι ουσίας για να μην ξαναπιαστεί σε διασταυρώμενα πυρά το παιδί. Την ανημποριά να μαθαίνεις στο παιδί σου πράγματα που ξέρεις και που πιστεύεις ότι θα πρέπει να ξέρει, αλλά που δεν προλαβαίνεις να τα μάθεις ένα Σαββατοκύριακο στις διακοπές που είσαι μαζί. Την αίσθηση ότι παίρνονται μεγάλες αποφάσεις πίσω από την πλάτη σου. Θυμάμαι την ασφυξία που προκαλούσε η σκέψη ότι αν θα πήγαινα στο δικαστήριο να ζητήσω την επιμέλεια του παιδιού ή τη συνεπιμέλεια, θα έχανα. Θα είμαι ειλικρινής μαζί σας. Εάν είχα ένα κουμπί να το πατήσω, να έχω την κόρη με 100% του χρόνου μαζί μου, θα το πάταγα. Αν είχα ένα άλλο κουμπί που μου την έδινε 50% του χρόνου, θα το πάταγα. Αν είχα ένα κουμπί που μου την έδινε το 1/3 του χρόνου, θα το πάταγα. Χωρίς δεύτερη σκέψη. Όμως, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, άλλο τι θα ήθελα και άλλο τι θέλω να μπορεί ή να μην μπορεί το κράτος να κάνει στο όνομά μου. Θυμάμαι μια συζήτηση τότε που ζούσαμε στο Τέξας, στην πολιτεία πρωταθλήτρια στις εκτελέσεις, με κάποιον ο οποίος ήταν υπέρμαχος της θανατικής ποινής και μου λέει, καλά, εσένα άμα την κόρη σου, τη γυναίκα σου, την βίαζαν και τη σκότωναν, δεν θα θέλεις να σκοτώσεις το δολοφόνο, το βιαστή? Και χωρίς να το σκεφτώ, του λέω, θα τον έπληγα με τα χέρια μου. Αλλά αμέσως πρόσθεσα, αλλά δεν θα ήθελα να ζω σε μια χώρα, σε μια οργανωμένη κοινωνία που μου το επιτρέπει. Δεν θα ήθελα να ζω σε μια οργανωμένη κοινωνία που να τον σκοτώσει εκ μέρους μου. Το ίδιο ισχύει και με τη συνεπιμέλεια. Ναι, την ήθελα για μένα, διακαώς, όπως τη θέλουν και τόσοι άλλοι. Αλλά αν δεν είναι δυνατόν να συμφωνηθεί συνενετικά, όχι, δεν θα ήθελα την οργανωμένη κοινωνία να την επιβάλλει για πάρτι μου. Ποτέ δεν θα ήθελα ένα κράτος να νομοθετεί αυτά που θα ήθελα να γίνουν πάνω στο θυμό και στην απελπισία μου. Άλλο, κύριε Υπουργέ, μια ευχή και άλλο η επιβολή μέσω της βίας, ιδιωτικής ή κρατικής, αυτής της ευχής. Τα πιο όμορφα πράγματα όταν επιβάλλονται
μεταμορφώνονται σε τερατουργήματα. Πάρτε την αγάπη, τον έρωτα. Όταν έρθει αβίαστα δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα στον κόσμο. Όταν όμως επιβάλλεται δια της βίας γίνεται βιασμός. Αυτό ισχύει με τη συνεπιμέλεια των παιδιών μετά από ένα χωρισμό. Αν προκύψει συνενετικά η συνεπιμέλεια, είναι μια όαση στη δυστυχία του χωρισμού. Αν όμως τη συνεπιμέλεια την επιβάλλει το κράτος, μετατρέπεται σε τραγέλαφο. Μετατρέπεται σε σχήμα οξύμορο με θύμα το παιδί. Το ξαναλέω. Ήθελα διακαώς τη συνεπιμέλεια. Όμως ταυτόχρονα καταλάβαινα, με πόνο και ίσως και με οργή, δεν το κρύβω, ότι σωστά δεν είχα δικαιώματα ως πατέρας. Δικαιώματα είχε μόνο η κόρη μου. Συνεπιμέλεια ίσον συνεργασία. Και η συνεργασία, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν επιβάλλεται με νόμο. Ευχής έργο το παιδί να έχει 2 ισότιμα σπίτια. Να περνά, όπως είπα στο προηγούμενο παράδειγμα στο οποίο σας παρέθεσα, μια εβδομάδα με τον ένα γονιό, μια εβδομάδα με τον άλλο γονιό. Και όταν μεγαλώσει, όχι πολύ μεγάλο, 12-13, αυτή είναι η προσωπική μου άποψη, να επιλέγει μόνος του, μόνη της, τις εβδομάδες και τις ώρες που περνάει με τον ένα γονιό ή με τον άλλο γονιό. Ναι, αλλά αυτό προϋποθέτει πράγματα που κανένας νομοθέτης, κανένας δικαστής, κανένας κρατικός λειτουργός δεν μπορεί να επιβάλλει ή να υποπτεύσει καν. Σπίτια που να είναι κοντά ώστε το παιδί να μπορεί να πηγαίνει στο ίδιο σχολείο. Οικονομική δυνατότητα των γονιών ώστε να προσφέρουν ο κάθε γονιός αντίστοιχες συνθήκες στο σπίτι το οποίο είναι δίπλα ή κοντά το ένα με το άλλο. Συνθήκες και ζωής και δουλειάς που να δίνουν τα προνόμια στους γονείς να μπορούν να σηκώσουν το βάρος, την ευθύνη του πήγαινε έλα μια εβδομάδα ένα, μια εβδομάδα άλλος, 3 εβδομάδες ο ένας, μια εβδομάδα ο άλλος. Θέλω να έρθω στον φόβο της λεγόμενης και αναφερόμενης στο νομοσχέδιό σας αποξένωσης του παιδιού από τον χωρισμένο πατέρα. Δεν το κρύβω, τον είχα αυτό το φόβο. Όταν είδα την κόρη μου να φεύγει, ιδίως τόσο μακριά, τον είχα αυτό το φόβο. Ευτυχώς απεδείχθη, όπως συμβαίνει, είμαι σίγουρος πάντα σε αυτές τις περιπτώσεις, ότι ήταν ανόητος φόβος. Τα παιδιά, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν αποξενώνονται από γονιούς που τα αγαπάνε. Ανεξάρτητα από το πόσο χρόνο περνάνε μαζί τους. Προχτές, η κόρη μου, η Ξένια, έγινε 17 χρονών. 17 χρόνια απόστασης. 17 χρόνια, θυμάμαι από μικρό παιδί, πριν εσείς έχετε ακούσει το Skype, εγώ της διάβαζα παραμύθια από το Skype και την έβλεπα στην οθόνη να αποκοιμιέται. Από το 2005. Δεν σας κρύβω ότι ήταν πολύ δύσκολο να κρατήσουμε επικοινωνία, ιδίως όταν μεγάλωνε. 3-4 φορές το χρόνο βρισκόμασταν. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό από απόσταση, έξοδα, κούραση. Το καταφέρναμε. Να πω κιόλας ότι ο καιρός της πανδημίας είναι πολύ σκληρός για μας. Γιατί είναι η πρώτη φορά που για πάνω από ένα χρόνο δεν έχουμε βρεθεί. Δεν ξέρουμε πότε θα ξαναβρεθούμε. Τα σύνορα της Αυστραλίας είναι κλειστά μέχρι τα μέσα του 2022, σύμφωνα με τον Πρωθυπουργό της χώρας. Αλλά πρέπει να σας πω ότι παρόλα αυτά είμαστε ίσως πιο κοντά, πιο δεμένοι από ό,τι θα ήμασταν αν ζούσαμε μαζί. Με απώλειες βέβαια. Δεν υπάρχει μέρα αυτά τα 17 χρόνια, όταν δεν είμαστε μαζί, που να μην χαρακτηρίζονται από το άλλη μια μέρα χώρια. Μετρούσαμε τις μέρες για να βρεθούμε και όταν βρισκόμασταν μετρούσαμε τις μέρες μέχρι το χωρισμό. Κυρίες και κύριοι, άλλο αυτό και άλλο ο φόβος της αποξένωσης, άλλο η ψευτοθεωρία της αποξένωσης των παπάδων. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι της κυβέρνησης, όταν δεν υπάρχει η συνενετική οδός προς τη συνεπιμέλεια, πρέπει να υπάρχουν οικογενειακά δικαστήρια με εξειδικευμένους δικαστικούς, μακριά από την Ευελπίδων, μακριά από τα συμβατικά δικαστήρια, σε χώρους ειδικά διαμορφωμένους, με ψυχολόγους, με κοινωνικούς λειτουργούς, έτσι ώστε να μεγιστοποιείται η πιθανότητα συνένεσης ή μιας επιμέλειας των παιδιών που να είναι προς όφελός τους, με βασικό και μοναδικό κριτήριο την προστασία των δικαιωμάτων τους. Αντί για αυτά, τα ακριβά οικογενειακά δικαστήρια, εσείς τι κάνετε, αλλάζετε τον νόμο. Και ποιο νόμο? Το οικογενειακό δίκαιο του 1983,
που παραμένει μέχρι και σήμερα παράδειγμα προς μίμηση, ένα μνημείο προοδευτικής νομοθέτησης και ορθού λόγου. Θέλω εδώ, στο βήμα αυτό της Βουλής, να αποτίσω φόρο τιμής στις γυναικείες οργανώσεις που κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 70 δούλεψαν τόσο σκληρά για να γίνει πραγματικότητα το οικογενειακό δίκαιο του 1983. Θα αναφερθώ στην Ομοσπονδία Γυναικών Ελλάδας, στην Κίνηση Δημοκρατικών Γυναικών, βεβαίως στην Ένωση Γυναικών Ελλάδας και ιδίως στη Μαργαρίτα Παπανδρέου, που αξίζει μια αναφορά, γιατί ξέρω προσωπικά τη δουλειά που είχε κάνει γι' αυτό. Στις ανεξάρτητες αυτόνομες κινήσεις γυναικών. Στον τρόπο με τον οποίο όλο το πολιτικό σύστημα, το προοδευτικό, όχι εσείς, ποτέ δεν ήσασταν κομμάτι αυτού. Πάντα ήσασταν μέρος του σκοταδισμού της δεξιάς. Απόδειξη ότι το 1983 εκείνο το εξαιρετικό νομοθέτημα το καταψηφίσατε, υποστηρίζοντας ακόμα και τότε την πρίκα. Μην το ξεχνάτε αυτό, ποιοι είστε, να έχετε συναίσθηση του εγκλήματος, της ενοχής σας. Έρχεστε λοιπόν σήμερα αυτό το νομοθέτημα το προοδευτικό ενός Μαγκάκη, μιας Μαραγκοπούλου, ενός Μάνεση, ενός Κασιμάτη, που τότε είχατε καταψηφίσει, σήμερα έρχεστε να το αλλάξετε. Κύριε Υπουργέ, θέσατε το ερώτημα και πολύ σωστά. Δεν υπάρχουν προβλήματα? Βέβαια υπάρχουν, άπειρα. Δεν είναι τα προβλήματα όμως με τον νόμο. Τα προβλήματα είναι με την εφαρμογή του νόμου. Είναι με τη δικαστηριακή πρακτική και διαδικασία. Αλλά εσείς τι επιλέγετε να κάνετε? Επιλέγετε να μην αντιμετωπίσετε αυτά τα υπάρχοντα άπειρα προβλήματα. Αντίθετα, επιλέγετε να δημιουργήσετε νέα. Με αυτό το εσχρόνομο σχέδιο που συνειδητά μετατρέπει μια όμορφη ευχή σε μια άσχημη κρατική επιβολή. Σε αυτό θυμίζετε τους εξτρεμιστές προτεστάντες Αμερικανούς πολέμιους των αμβλώσεων. Το μέγα παράδοξο στην περίπτωση των συγκεκριμένων κυρίων και κυριών είναι το εξής. Οι ίδιοι άνθρωποι που υπερθεματίζουν για το δικαίωμα του εμβρίου στη ζωή, ακόμα και όταν είναι προϊόν βιασμού, αντιστέκονται σε όλα εκείνα που μπορεί να απαλύνουν τη ζωή ενός παιδιού που γεννιέται σε μη προνομιούχα οικογένεια. Είτε αυτό είναι δωρεάν παιδεία, είτε είναι δωρεάν υγεία, είτε είναι ένας αξιοπρεπής μισθός στον τόπο εργασίας όταν θα μεγαλώσει και θα δουλεύει. Έτσι κι εσείς. Το ίδιο παράδοξο, περίπου. Οι ίδιοι που υπερθεματίζετε για τη συνεπιμέλεια, δεν ενδιαφέρεστε για τη δημιουργία και στελέχωση των οικογενειακών δικαστηρίων που μεγιστοποιούν τις πιθανότητες ουσιαστικής συνεπιμέλειας. Επιστρέφω κοιτώντας την κάμερα, γιατί θέλω να κοιτάξω στα μάτια τους χωρισμένους μπαμπάδες. Να σας πω και τούτο. Παρακαλώ, μπορείτε να κάνετε λίγο ησυχία. Ο πόνος μας ως χωρισμένοι μπαμπάδες είναι αβάστατος, το ξέρω. Αλλά κακά τα ψέματα. Πάλι απευθύνομαι στους χωρισμένους μπαμπάδες. Πληρώνουμε και εμείς οι αρσενικοί το τίμημα του να ζούμε σε μια βαθιά σεξιστική πατριαρχική κοινωνία. Να, γιατί κάτι που οι περισσότεροι άνδρες αρνούμαστε να το καταλάβουν. Ο φεμινισμός δεν αφορά τη γυναίκα και τη χειραφέτησή της. Ο φεμινισμός αφορά την κατάργηση ενός εξουσιαστικού συστήματος, του οποίου θύματα είναι και άνδρες, ιδίως οι ευαίσθητοι άνδρες. Η λύση, συνεπώς, δεν είναι να συνταχθούμε με το νέο αντιφεμινισμό της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Η λύση είναι να οικοδομήσουμε μια πολιτεία που υποστηρίζει την εξέβρεση συνενετικών λύσεων, όχι μία που εφαρμόζει το ρεβανσισμό της πατριαρχίας, που όπως έχουμε δει, όπως στυλίτευσε και η κυρία Γιαννάκου προς τιμήν της, έχει επιστρατεύσει βαθιά πορτοφόλια, βαθιά ολιγαρχικά πορτοφόλια για την προώθηση του νομοσχεδίου σας, κύριε Τσιάρα. Ανεξάρτητα, εγώ πιστεύω ότι το πιστεύετε είμαι σίγουρος ότι το πιστεύετε το νομοσχέδιό σας, αλλά ότι τα πορτοφόλια είναι βαθιά, το βλέπουμε στις τάσεις των λεωφορείων, κύριε Υπουργέ. Η λύση για μας, το ΜΕΡΑ25, είναι ο νέος φεμινισμός που διέπει το κόμμα μας. Ο νέος φεμινισμός που συνεχίζει στα βήματα του πρώτερου φεμινιστικού γυναικείου κινήματος της δεκαετίας του 70, που γέννησε το οικογενειακό δίκαιο του 1983. Ένας νέος φεμινισμός που σήμερα θα ενταθεί με το δικό σας νομοσχέδιο, κύριε Τσιάρα. Κλείνοντας. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν θα έπρεπε να θυμίσω στο σώμα ότι οι νόμοι δεν γράφονται για τους καλούς και αγαθούς. Δεν γράφονται για ανθρώπους, για πολίτες που θα πράξουν σωστά και έτσι δεν θα χρειαστεί να πάνε στα δικαστήρια. Το οικογενειακό δίκαιο γράφεται για τα χωρισμένα ζευγάρια που δεν μπορούν να συνεννοηθούν μεταξύ τους.
Γράφεται ακόμα και για τα ζευγάρια που δεν μπορούν να τα βρουν, γιατί έχουν και πρόβλημα επιβίωσης και προσωπικής και ψυχολογικής και βεβαίως οικονομικής. Η συνεπιμέλεια, που είναι κάτι το ιερό, μακάρι να υπήρχε, μακάρι να ισχύει σε όλα τα χωρισμένα ζευγάρια. Το λέω με όλη μου την ψυχή. Απαιτεί αγαστή συνεργασία. Απαιτεί συνεννόηση. Αλλά η συνεργασία και η συνεννόηση δεν μπορεί να επιβληθεί ούτε από νομοθέτες, ούτε από δικαστή. Καλλιεργούνται και η συνεννόηση και η συνεργασία με την βοήθεια δημόσιων θεσμών που εσείς δεν θέλετε να ιδρύσετε. Πάει ενάντια στο DNA σας η ίδρυση αυτών των δημόσιων θεσμών. Να σας θυμίσω κάτι που δεν χρειάζεται να σας θυμίσω, είμαι σίγουρος ότι το θυμάστε, αλλά έχει σημασία ότι στο μυθιστόρημα του Άννα Καρένινα, ο Τόλστοι ξεκίνησε λέγοντας ότι όλες οι ευτυχισμένες οικογένειες μοιάζουν. Αλλά όλες οι δυστυχισμένες οικογένειες είναι δυστυχισμένες η κάθε μία με το δικό τους τρόπο. Έτσι και με τα χωρισμένα ζευγάρια που αποτυγχάνουν να συνεργάζονται. Δημιουργούν το κάθε ένα από αυτά διαφορετικές μορφές δυστυχίας για τα παιδιά τους, τις οποίες η πολιτεία έχει υποχρέωση να τις αντιμετωπίζει την κάθε μία διαφορετικά, χωρίς καλούπια, χωρίς να επιβάλλονται ad hoc περιορισμοί στους δικαστές. Το νομοσχέδιό σας έρχεται να βαθύνει τη δυστυχία των δυστυχισμένων ζευγαριών και βέβαια των παιδιών τους. Μόνο και μόνο για να ικανοποιηθεί ο ρεβασισμός της δεξιάς εναντίον του εμβληματικού οικογενειακού δικαίου του 1983, το οποίο πολεμήσατε λυσασμένα τότε, το πολεμάτε λυσασμένα και σήμερα. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι της κυβέρνησης, σήμερα γράφετε άλλη μία μαύρη σελίδα στα αποπνημονεύματα της μαύρης και άραχνης ιστορίας της παράταξής σας, χωρίς να νοιάζεστε καν ότι το κόστος του ρεβανσισμού και της μισογενικής αφροσύνης σας θα το πληρώσουν αθώες ψυχές παιδιών. Καληνύχτα σας, κύριε Υπουργέ.